Λοιπόν, πάμε να ρίξουμε ματιές όμως σε αυτά τα οποία ξεχωρίσαμε. Mm-hmm. Θα πάμε στο Παρίσι, ακολουθώντας τα βήματα της Ιωάννας Παλιοσπύρου, η οποία συνεχίζει τις θεραπείες της, πάντοτε όμως έχοντας να μοιραστεί και με τους ακολούθους, αλλά και με όλο τον κόσμο, ένα αισιόδοξο μήνυμα. Σωστά, η Ιωάννα Παλιοσπύρου βρίσκεται στο Παρίσι αυτές τις μέρες. Το έκανε γνωστό η ίδια μέσα mm-hmm. από τον προσωπικό της λογαριασμό στο Instagram. Στο πλευρό της βρίσκεται και η Ανίτα Ναθαναήλ. Θέλω να σου πω ότι επέστρεψε λοιπόν στην πόλη του Φωτός, γιατί εκεί υπάρχει το κέντρο υδροθεραπείας, όπου είναι εξειδικευμένη μονάδα για τους εγκαυματίες, που σημαίνει ότι κάθε 6 μήνες, όπως είχαν πει και οι γιατροί, μπορεί να επισκέφτεται το συγκεκριμένο κέντρο για να μπορέσει να κάνει έτσι κάποιες επεμβάσεις παραπάνω, έτσι ώστε να επανέλθει το δέρμα όσο μπορεί καλύτερα, να υπάρχει αυτή η ελαστικότητα. Ανέβασε κάποια στιγμιότυπα η Ιωάννα Παλιοσπύρου, δείχνοντας ότι είναι εκεί. Και θέλω να σου πω από το στολισμένο κιόλας Παρίσι, όπως βλέπετε και στις εικόνες αυτή τη στιγμή. Και θέλω να σου πω κιόλας η Ιωάννα ότι στο προσωπικό της λοιπόν λογαριασμό στο Instagram είχε ανεβάσει και ένα βιντεάκι πριν λίγες ημέρες και είχε στείλει το δικό της έτσι ηχηρό μήνυμα στα άτομα αυτά που ήταν εκδήλωση για τα άτομα με αναπηρία. Θέλετε να πάμε να το δούμε? Βέβαια. Πραγματικά νιώθω πολύ μικρή μπροστά στη δύναμη που έχουν δείξει τα παιδιά που έχουν μιλήσει και όταν με πλησιάζουν και συνέχεια μου λένε ότι μπράβο και πόσο δυνατή είσαι, σήμερα πραγματικά δεν ξέρω αν ισχύει αυτό. Βέβαια ο καθένας από την πλευρά του και από το πρόβλημά του εννοείται ότι βάζει τα δυνατά του. Με άγχωσε μέχρι να συνειδητοποιήσω πως πλέον η Παγκόσμια Μέρα των Άνθρωπων με Αναπηρία είναι κάτι που πλέον με ακουμπάει και με αφορά και εμένα. Τελικά κατέληξα στο συμπέρασμα πως είναι κάτι θετικό το ότι έχω κερδίσει μία επιπλέον μέρα μέσα στο χρόνο για να μπορώ να γιορτάσω και να μου ευχηθεί κάποιος και να μου κάνει ίσως και κάποιο δώρο, ανιτάκι μου. Έχουμε ακουμπώσει την έννοια των αμαία με ανθρώπους που δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Και εγώ δεν νιώθω ότι δεν μπορώ να κάνω κάτι, νιώθω ότι μπορώ να κάνω τα πάντα. Όπως μπορούσα και πριν να δεχτώ την επίθεση που δέχτηκα. Αυτό σημαίνει ότι απλά πρέπει να βρίσκω πλέον διαφορετικό τρόπο για να μπορώ να κάνω τα πράγματα. Εμείς οι άνθρωποι με αναπηρία δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι έχουμε ίσα δικαιώματα στη ζωή, στη χαρά, στη μόρφωση, στην επαγγελματική αποκατάσταση, στην αγάπη, στο σεξ. Μην έχετε καμία αμφιβολία γι' αυτό. Απλά κάθε φορά πρέπει να ψάχνουμε να βρούμε ένα διαφορετικό τρόπο. Βρέθηκαν κοντά μου άνθρωποι που με στήριξαν και μου πήραν το φόβο που ένιωθα και μου έδωσαν ελπίδα. Πιστεύω, αν δεν μου είχε προσφερθεί η βοήθεια που μου δόθηκε, πιθανότερο είναι πως θα ήμουν σε ένα σκοτεινό δωμάτιο, χωρίς ζωή, κρυμμένη, φοβισμένη και κοιτώντας το ταβάνι. Δηλαδή, η προσφορά των ανθρώπων αυτών με ξεκλείδωσε και με οδήγησε σήμερα να στέκομαι εδώ μπροστά σας, με μία μάσκα στο πρόσωπο, με ψηλά το κεφάλι, χωρίς να ντρέπομαι. Μου άλλαξε δηλαδή την πορεία στη ζωή. Κρατάω το λόγιο της μέσα σε όλα τη δύναμη την οποία δίνει σε πάρα πολύ κόσμο, ασχέτως του βαθμού του προβλήματος που αντιμετωπίζει και της δυσκολίας, όπως ο καθένας βέβαια το χειρίζεται, αλλά και της αναπηρίας την οποία βιώνει και έχει. Έχει να διαχειριστεί και μου έκανε εντύπωση για θέματα τα οποία ίσως και για κάποιους να είναι ταμπού. Για θέματα τα οποία διστάζουμε ακόμα και σε μια συνέντευξη να ρωτήσουμε έναν άνθρωπο πώς διαχειρίζεται. Να δίνει το μήνυμα ότι μπορούμε σε όλα με ίσο τρόπο να βρισκόμαστε, να συμμετέχουμε. Απλώς χρειάζεται να βρούμε άλλο τρόπο. Διαφορετικό τρόπο. Πόσο δίκιο έχει. Όλα μπορούν να τα κάνουν όντως με διαφορετικό τρόπο. Και πόσο σημαντικό είναι. Συγκινητική πολύ. Που ανέφερε ότι αν δεν είχα τους ανθρώπους που έχω δίπλα μου να με στηρίξουν και να μπορέσουμε να πούμε, να το ξεπεράσουμε, να πάμε παρακάτω, θα ήμουν, λέει, σε ένα δωμάτιο φοβισμένη, κλεισμένη, σκοτεινό. Πόσο σημαντικό είναι η βοήθεια από το φιλικό, από το οικογενειακό περιβάλλον. Αλλά νομίζω σε αυτό το σημείο ότι είναι και η φροντίδα που κάνουμε και εμείς στον εαυτό μας. Είναι πολλές φορές τι θέλουμε να μας πάρει περισσότερο από κάτω ή να μας σηκώσει. Είναι δύναμη, και η δύναμη που θέλουμε. Αντλεί δύναμη από ένα τραγικό συμβάν και είναι αυτό που είχαμε πει ότι
θα έχει έτσι ακτιβιστικό ρόλο από εδώ και πέρα και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό να δείχνει. Ακούμε τη φωνή της. Αυτό δείχνει με αυτό το βίντεο. Εμένα με συγκίνησε γιατί εκτός από τη συμπεριφορά της που είναι γενικά υποδειγματική, ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζει μια τόσο σοβαρή περιπέτεια, ήταν υποδειγματικά αυτά που είπε ακριβώς και για το σκέλος στον ΑΜΕΑ, αναφέρθηκε σε κάθε λεπτομέρεια. Και θα πω και κάτι έτσι λίγο πιο καθημερινό και ανθρώπινο. Ναι, μεν το ταξίδι στο Παρίσι είναι για λόγο ιατρικό, βέβαια για λόγο ιαματικό. Χαίρομαι γιατί θα της φτιάξει σίγουρα και την ψυχολογία. Ναι. Να βρίσκεσαι στην πόλη του Φωτός, ειδικά γιορτές, είναι ό,τι καλύτερο. Ισχύει.